Εσείς ρωτάτε, εμείς απαντάμε. Η Unique είναι Brazilian Keratin, δηλαδή κερατίνη από Βραζιλία, με 0% φορμόλι που κάνει ταυτόχρονα θεραπεία και ίσιωμα. Μειώνει τον όγκο, αφαιρεί το φριζάρισμα, γεμίζει τα κενά της τρίχας με κερατίνη, αυξάνει την ελαστικότητα και ταυτόχρονα λιένει την τρίχα. Θα σε σώσει, γιατί η Unique θα σου γεμίζει τα κενά της τρίχας με κερατίνη και θα επαναφέρει την ελαστικότητα της τρίχας. Νούμερο 1. Θα βάλεις τακτικά κολαγονοπλάσμα. Και όταν πας θάλασσα και πριν μπεις στη θάλασσα και όταν βγεις από τη θάλασσα. Το ίδιο και για την πισίνα. Νούμερο 2. Θα λουστείς με σαμπουάν sulfate free, χωρίς θεϊκά άλατα. Και εάν μπορείς, το ιδανικό είναι να πάρεις και το treatment. Εάν στις διακοπές σου θες να βγεις το βράδυ χτενισμένη, κάντε να, θα σωθείς. Εάν όμως στις διακοπές σου θες να βοτίξεις τα μαλλιά σου κάθε μέρα, πισίνα, θάλασσα κτλ. Φυσικά θα μειώσει τη διάρκεια του αποτελέσματος. Η Unique Brazilian Keratin δεν έχει περιορισμούς αν είναι ξανθά δεκαπαρισμένα ή δύσκολα μαλλιά, διότι δεν έχει χημικά μέσα. Έχει οξοακεταμίδιο της καρποκιστεΐνης που είναι μια πρωτεΐνη και αυτό κάνει ταυτόχρονα και θεραπεία και ίσιωμα. Και μιλάμε για ίσιωμα που διαρκεί ως 6 μήνες.